Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε καινούριο βιντεάκι και να αρχίσουμε να φτιάχνουμε μια μπριζόλα με πατάτες. Και αντισύγουμε κάνουμε πατάτες και κάνουμε την μπριζόλα. Μετά τίποτα άλλο. Κλείνει. Περιμένουμε. Μπορεί να θέλουμε. Θέλουμε τούτο. Νομίζω είναι δηλαδή. Ευχαριστώ. Δεν πειράζει. Ευχαριστώ τζάμι. Ευχαριστώ τζάμι. Θέλουμε αυτόν εδώ. Μέσα. Θα θέλουμε θέλουμε λίγο μπιμπέρι. Μετά εναυτούμε εδώ. Ερχόμαστε εδώ. Ένα μαχαίρι και ετοιμάζουμε τα πράγματα. Έχουμε διώζουμε, δεν ξέρω τι είναι το πιπέρι μας. Κάνουμε το εδώ και βάλουμε εδώ πατάτες και την μπριζόλα. Πάμε. Μετά θα πιάσουμε τις πατάτες, θα τις βάλουμε σε αυτόν το μηχάνημα που είναι Pro Cutter και κόφει όλα τα πράγματα. Έτσι. Βάλουμε τις μέσα καλό. Βάλουμε ένα κομπί. Δεν ξέρω τι γίνει. Βάζουμε αυτόν το κομπί, κοπήκωσε καλά. Ξαναβάλουμε μέσα και να μας ξανακόψει. Ωραία. Μετά θα πιάσουμε τη σίκλα και βάλουμε εδώ. Πιάσουμε τις πατάτες και θα βάλουμε τις πατάτες εδώ. Μετά κάνουμε αυτό και το βάλουμε εδώ. Βάλουμε το αυτό και βάλουμε τις πατάτες μέσα. Μετά που βάλουμε τις πατάτες μας μέσα, μας βάλουμε πάνω εδώ. Θα πιάσουμε λίγα φύλλα από αυτά και θα τα βάλουμε μέσα στο πράγμα μας για να τα κόψω. Μέσα. Θα μας τα κόψει και θα τα βάλουμε μέσα στην κούπα. Μετά που θα τα βάλουμε μέσα στην κούπα
βάλουμε αυτόν πίσω και όπα. Κλείνουμε το εκείνο. Εδώ. Βάλουμε λίγο από αυτό. Basically fresh. Όχι. Oregano dried. Με πατάτες και Brazil fresh με γραφή. Για να βάλουμε και λίγο μπιπέρι. Allspice powder. Μετά βάλουμε μπιπέρι στο στέκι. Λίγο από αυτό. Λίγο από αυτό. Και λίγο από αυτό. Okay. Μετά θα το πιάσουμε αυτό. Θα πιάσουμε το τηγάνι μας. Να το ανάψουμε. Και αυτό θα μείνει εδώ. Πάω να πιάω το λάδι. Αν είμαι σωστός, αυτό είναι. Όχι, αυτό είναι. Όχι. Αυτό είναι το λάδι που θέλουμε. Εκείνα θα τα καθαρίσω σε λίγο. Μετά να βάλουμε αυτόν το πράγμα, sunflower oil. Μετά θα αφήσουμε λίγο να ζεστάνει και θα ανάψουμε τις πατάτες. Θα βάλουμε εκεί. Να βάλουμε λίγο. Μετά πιάσουμε αυτό. Έτσι τώρα ψήνεται και θα το περιμένουμε. Ψήνεται και το κύμα με την μπριζόρα. Θα αφήσουμε εκεί. Θα δούμε τις πατάτες μας. Ωραία. Θα το γυρίσουμε. Μην την κάνουμε εδώ. Θα δούμε τις πατάτες μας. Είναι έτοιμο το πιτάκι. Πιάσουμε τις πατάτες μας. Έχουμε έτοιμο.